Όσοι αδυνατούν να εξηγήσουν λεπτομερώς τη φιλοσοφία, τη μεθοδολογία, το σύστημα, τις τακτικές και τις τεχνικές ενός συστήματος που διδάσκονται ή διδάσκουν, δεν έχουν κατανοήσει τίποτα. Απλά αντιγράφουν όσα έχουν δει, αδυνατώντας να εκφράσουν όσα δεν κατανοούν. Η εκπαίδευση έχει πολλά επίπεδα ποιότητος. Από το να δείχνει κανείς και να αντιγράφουν άλλοι, μέχρι το να εξηγεί κανείς λεπτομερώς και τους λόγους λειτουργίας τους, ώστε να κατανοούν οι άλλοι το γιατί κάνουν όσα κάνουν. Εμείς στο Compatives Group δεν παράγουμε μαθητές. Παράγουμε εκπαιδευτές. Για να μπορεί να γίνει αυτό, ο κάθε ασκούμενος πρέπει να γνωρίζει λεπτομερώς το κάθε τι του συστήματός μας. Γιατί το κάνει, πότε το κάνει, τι κάνει και τελευταίο, πώς να το κάνει. Δεν κρύβουμε τίποτα. Γεια σας, είμαι ο Ζακ. Διδάσκω δεξιότητες προσωπικής ασφάλειας, αυτοπροστασίας και αν χρειαστεί αυτοάμυνας σε άντρες και γυναίκες που έχουν την ανάγκη να νιώθουν αλλά και να είναι ασφαλείς. Η εφαρμογή του συστήματος, της φιλοσοφίας, της μεθοδολογίας, των τακτικών και τεχνικών Combatives είναι πολύ απλή. Είναι η κατανόηση και αποδοχή του συστήματος από ανθρώπους που έχουν διαφορετικό στερεότυπο για το τι είναι η άθληση, τι είναι ο καυγάς, τι είναι η μάχη και τι είναι η αυτοάμυνα, στο οποίο μπερδεύονται. Αυτό συμβαίνει επειδή είναι άβολο για τους ανθρώπους να αποδεσμευτούν ψυχολογικά από ορισμούς που θεωρούν ότι κατανοούν. Άρα αισθάνονται ασφαλείς με αυτούς. Δηλαδή θεωρούν ότι γνωρίζουν. Το λεγόμενο «ναι μωρέ, ξέρω». Εάν αρκετοί άνθρωποι συμφωνήσουν σε ένα συγκεκριμένο πράγμα, η κοινή συνένεση είναι ότι έχουν επίσης καταλήξει σε έναν ορισμό του. Αυτό δεν σημαίνει απαραίτητος ότι όλοι έχουν κατανοήσει το θέμα κιόλας. Παράδειγμα, τι είναι η κβαντική φυσική? Τον ορισμό τον γνωρίζουμε, γιατί τον έχουμε ακουστά. Πόσοι όμως κατέχουν την κβαντική φυσική? Η αλλαγή της κοινής γνώμης είναι συχνά πρόκληση. Το μυαλό είναι σαν αλεξίπτωτο. Λειτουργεί καλύτερα όταν είναι ανοιχτό. Απαιτεί λοιπόν κυρίως ανοιχτό μυαλό για να δει κανείς και να δεχτεί μια διαφορετική οπτική γωνία και να μπορεί κανείς να εξηγήσει σύνθετα πράγματα με απλό τρόπο. Θα το επιχειρήσουμε. Το σπάρινγκ είναι ένας φιλικός ελεύθερος αγώνας δοκιμών. Σε αυτό δοκιμάζει κανείς τακτικές και τεχνικές με μέτρια ή και σχετικά βαριά επαφή, συνήθως με άγραφους κοινώς αποδεκτούς κανόνες. Ο αθλητικός αγώνας έχει να κάνει με αμοιβαία βαριά πυρά, αν θέλετε. Δείτε πυγμαχία κλπ. Πάντα εντός των ορίων κανόνων και κανονισμών. Αυτός κάνει αυτό, εγώ κάνω εκείνο. Αυτό τον καθιστά μια κατάσταση ανταλλαγής. Αυτός, εγώ, αυτός, εγώ, αυτός, εγώ. Άπαξ και φτάσουμε σε κατάσταση φυσικής αυτοάμυνας, σε συμπλοκή δηλαδή, η αυτοάμυνα του Combatives Group κατά κανόνα δεν έχει ανταλλαγή. Μετά από το πρώτο χτύπημα του επιτιθέμενου ή του αμυνόμενου, ακολουθεί αμέσως ένα μονομερές, σύντομο, άγριο μπαράζ χτυπημάτων για να δημιουργηθεί δίωδος διαφυγής ή να αποτελειώσει τον αντίπαλο ώστε να μπορεί κανείς να διαφύγει. Πραγματικά παραδείγματα τέτοιων περιστατικών από έξυπνους ανθρώπους ατελείωτα στο YouTube. Όπως είπα, για εμάς, η άσκηση αυτοάμυνας του Combatives Group είναι μια μονομερή κατάσταση.
δεν έχει καθορισμένες τακτικές και τεχνικές άμυνας, παρά μόνο άμυνα σε επίθεση ή, όπως λέμε, επιθετική άμυνα. Δηλαδή, εγώ, τάβλα, εσύ. Δεν έχει μπρος, πίσω, ξανά μπρος, ξανά πίσω, μόλις έχετε ξεκινήσει την επίθεση. Δεν την σταματάτε κάνοντας πίσω για να δείτε τι θα κάνει ο άλλος. Για πολίτες, ο σκοπός της αυτοάμυνας του Combatives Group δεν είναι αγώνας, αλλά απεμπλοκή και απόδραση με στόχο την επιβίωση. Αυτό είναι αυτοάμυνα. Όχι αρπακτοκλωτσομπουνίδι ανταλλαγή στους δρόμους με αβέβαιο τέλος. Οι συνεδρίες εξάσκησης του Combatives Group δεν μοιάζουν με το στερεότυπο που περιμένει κάποιος να δει σε πολεμικές τέχνες ή μαχητική άθληση. Περιέχει έντονα στοιχεία του δρόμου με φωνασκία, βρίσιμο, χειραγώγηση, αρπαγές, απρόβλεπτες βίαιες, άοπλες και ένοπλες επιθέσεις. Η ανταπόκριση του αμυνόμενου μπορεί να είναι με αποφυγή, διαπραγμάτευση ή αποκλιμάκωση. Όμως, άπαξ και ξεκινήσει μία επίθεση, μοιάζει περισσότερο με έναν θηρευτή που ξεσκίζει το θύραμά του. Το σύστημα είναι φτιαγμένο να είναι αδίστακτο, πολύ επιθετικό, βίαιο, άγριο και αδυσόπιτο, όπως εξάλλου οφείλει να είναι η επιβίωση στον δρόμο και τη μάχη. Κλώτσα Γιάννη, κλώτσα! Η εκπαίδευσή μας πρόκειται για μια διαδικασία προετοιμασίας των ανθρώπων μας μέσω συνεχόμενης επαφής με την τεχνητή βία, ώστε να απευαισθητοποιηθεί απέναντι στην πραγματική βία με σκοπό την απεμπλοκή και την διαφυγή με τελικό στόχο την επιβίωση. Στην προπόνηση, αυτά βέβαια πραγματοποιούνται με διάφορα προστατευτικά για αυτονόητους λόγους, ανάλογα με το επίπεδο της βίας και των ασκούμενων. Απλό, άμεσο, αποτελεσματικό. Αυτό είναι το δόγμα μας και εφαρμόζεται σε όλες τις τακτικές και τεχνικές μας. Εάν μια τακτική ή τεχνική δεν ακολουθεί αυτό το δόγμα, την απορρίπτουμε. Δεν νοείται για τον ασκούμενο του αυθεντικού Combatives να υπάρχουν λεπτές ή σύνθετες τεχνικές. Τίποτα που να απαιτεί λεπτούς χειρισμούς των αρθρώσεων ή σύνθετες κινήσεις. Αν δείτε να διδάσκονται τέτοια σε κάποια ακαδημία, σχολή ή αθλητικό σύλλογο που κάνει και αυτοάμυνα, φύγετε τρέχοντας. Δεν έχουν σχέση με την πραγματικότητα της βίας του δρόμου. Είπαμε, άλλο η άθληση, άλλο ο δρόμος. Για απλούς ανθρώπους που επιθυμούν να σώσουν τον εαυτό τους σε μια κατάσταση αυτοάμυνας, δεν υφίστανται τέτοια ούτε στον δρόμο, ούτε στη μάχη. Αυτά είναι για τέχνη. Στην αυτοάμυνα, όλα πρέπει να βασίζονται στις απλούστερες βαριές μηχανικές κινήσεις που μπορούν εύκολα να αφομοιωθούν και να απομνημονευτούν μέσω της επανάληψης ώστε να εκτελεστούν αποτελεσματικά υπό βαριά ψυχοσωματική πίεση. Μην ξεχνάμε ότι ο σκοπός της αυτοάμυνας είναι η απεμπλοκή και η απόδραση, όχι η επίδειξη τεχνικών δεξιοτήτων. Εξάλλου, είναι επιστημονικά αποδεδειγμένο ότι υπό ακραία ψυχοσωματική πίεση, μόνο οι απλές και βαριές
κινητικές δεξιότητες βρίσκονται στο μέγιστο της απόδοσης. Οι άλλες εξαφανίζονται. Η εκπαίδευσή μας περιλαμβάνει νομική ενημέρωση, πρωτόκολλα πρόληψης, φυσική σκληραγώγηση, μαχητική νοοτροπία, μαχητική μεθοδολογία, πρωτόκολλα αντιμετώπισης κινδύνου, πρωτόκολλα αντιμετώπισης βίας, στρατηγική, τακτικές, φυσικές δεξιότητες, κατάρτιση εξοπλισμού, παιχνίδια ρόλων, προσομοιώσεις επίθεσης, εκπαίδευση με σενάρια, δοκιμές πλήρους επαφής με θωρακισμένους επιτιθέμενους και εκπαίδευση σε πρόσφορα όπλα. Είναι ψυχοσωματική πρόκληση σε πολλά επίπεδα, αλλά και πολύ ενδυναμωτικό και ικανοποιητικό για όσους δέχονται την πρόκληση. Αυτά για σήμερα. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα, ξέρετε πώς να μας βρείτε. Να προσέχετε εκεί έξω.